Γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη από τον Ζαχαρία Πίντο, ο μπαμπάς μου, και η μαμά μου λεγόταν Στρέα. Στρέα θα πει αστέρο. Είχα 6 αδέρφια. Εγώ ήμουν η 7η, η πιο μικρή. Ο μεγάλος ο αδερφός μου λεγόταν Ισάκ, που ήταν και ο άνδρας μου Ισάκ. Ο δεύτερος λεγόταν Σάμι, Σαμουήλ δηλαδή, Σάμις είναι ο γιος μου. Ο τρίτος λεγόταν Αλμπέρτος και 3 αδερφές, η μία Ζουλή, η μία Φλόρα και η άλλη Ματίλντε. Και εγώ ήμουν η 7η, Στερίνα. Οι γονείς μου δεν ήταν πολύ πλούσιοι, αλλά ούτε και φτωχοί, μεσαία τάξη. Ο μπαμπάς μου είχε στην οδό Σασκητού, αριθμός 12, είχε μαγαζί ξυλουργείου, Τορναδόρος λεγότανε. Είχε μηχανήματα που έκαμνε όλα τα εξαρτήματα για έπιπλα. Θυμάμαι που είχε πάντοτε έξω από την πόρτα κάτι μεγάλα τσουβάλια γεμάτα εξαρτήματα για έπιπλα. Ας πούμε πόδια για τα τραπέζια, πόρτες, το ένα το άλλο, όλο εξαρτήματα. Δεν έκαμνε έπιπλα, τα έπαιρναν οι επιπλοποιοί και τα συναρμολογούσαν. Ο μπαμπάς μου έκαμνε τα εξαρτήματα. Είχε πάρα πολλά μηχανήματα. Τελευταία θυμάμαι είχε πάρει καινούρια ηλεκτρικά, γιατί πρώτα ήταν με κάτι κορδέλες και με το πόδι τα έκαμνε έτσι και δούλευαν. Έτσι ήταν παλιά. Μετά τελευταία πήρε ηλεκτρικά για πιο αυτά, αλλά δυστυχώς δεν τα χάρηκε πολύ, μετά από λίγο πέθανε. Το μαγαζί το κράτησε ο αδερφός μου, μετά έφυγαν, τους μάζεψαν οι Γερμανοί. Εγώ για μια μέρα πήγα στη Βέρεια, εκείνο ήταν, δεν τους ξαναείδα. Τι να κάνω. Εντελώς τυχαία βρέθηκα στη Βέρεια. Πήγα με μια φίλη της μαμάς μου για μια μέρα και τότε απαγορέψαν οι Γερμανοί να ταξιδεύουν οι Εβραίοι και έτσι έμεινα εκεί. Και δεν τους ξαναείδα τους δικούς μου, κανένα. Από τότε δεν τους ξαναείδα. Ήμουν εκεί σε αυτή τη φίλη της μαμάς μου, αυτοί φύγανε για τα βουνά να κρυφτούνε και πήγαν και μείνανε σε μια οικογένεια γνωστή τους χριστιανοί, ώσπου να βρουν ζώα, γιατί τότε μόνο με ζώα ταξίδευαν, για να φύγουν στο βουνό. Καθίσανε σε αυτή την οικογένεια μία εβδομάδα. Αυτή η οικογένεια λεγόταν Γρηγοριάδου, Γιάννης και Σοφία Γρηγοριάδου. Σε αυτή την εβδομάδα που μείναμε εκεί, η Σοφία και ο Γιάννης μ' αγάπησαν τόσο πολύ που όταν βρήκαν ζώα για να φύγουν στο βουνό, λένε πού θα το πάρετε αυτό το μικρό, θα πεθάνει στο δρόμο, αφήστε το εδώ και όταν γυρίζετε το παίρνετε αν θέλετε. Εγώ ήμουν τότε, το 32, ήμουν 8-9 χρονών, αλλά ήμουν τόσο αδύνατο που έδειχνα για 6. Φύγαν αυτοί στο βουνό, απέναντί μας ήταν οι στρατώνες με Γερμανούς, αλλά κανένας δεν ήξερε τι είμαι εγώ. Με άλλαξαν το όνομα, με λέγανε Μαρίκα Γρηγοριάδου, που ήταν το δικό τους το επίθετο. Ο μπαμπάς μου ο Γιάννης με έβγαλε μέχρι και ταυτότητα χριστιανική, Μαρίκα Γρηγοριάδου, για να μπορώ να κυκλοφορώ ελεύθερα. Γι' αυτό και έχω 2 ονόματα, ένα εβραϊκό και ένα ποντιακό.
Το εβραϊκό είναι Στερίνα Ταμπόχ, το ποντιακό είναι Μαρίκα Γρηγοριάδου. Έτσι λεγόντουσαν αυτοί που με κρύψαν. Ο Γιάννης και η Σοφία λεγόντουσαν Γρηγοριάδη. Και κυκλοφορούσα ελεύθερα στη Βέρεια. Αυτοί δεν είχαν καμία υποχρέωση, ίσα ίσα που με γλίτωσαν με κίνδυνο της ζωής τους. Αν τους έπιαναν οι Γερμανοί δεν θα σκότωναν μόνο εμένα, θα σκότωναν και αυτούς. Τότε δεν είχε σαπούνια και πήραν ένα μαύρο σαπούνι και μου λέει έλα να κάνεις μπάνιο. Τι να κάνω μπάνιο? Εν τω μεταξύ τότε ακουγόταν ότι οι Γερμανοί τους Εβραίους τους σκένει και τους κάνουν σαπούνι. Και όταν είδα εγώ ένα μαύρο σαπούνι πολύ άσχημο, λέω εγώ δεν λούζομαι. Γιατί αυτό το σαπούνι να μην είναι από τη μαμά μου, να μην είναι από τα αδέρφια μου. Και πουδενή λόγο δεν πλήθηκα. Δεν ήθελα να πληθώ. Μετά από καιρό θυμάμαι πήραν κάτι τόσα σαπουνάκια πράσινα και με εκείνο κάναμε και το κεφάλι και το σώμα όλα. Αλλά με το μαύρο το σαπούνι πουδενή λόγο δεν πλήθηκα. Μετά που έγινε η απελευθέρωση με πήρε αυτός ο μπαμπάς μου ο Γιάννης και με έφερε εδώ στη Θεσσαλονίκη, ήμασταν στη Βέρεια. Με έφερε εδώ στη Θεσσαλονίκη στην κοινότητά μας να δηλώσω ότι υπάρχω, ότι ζω, σε περίπτωση και γυρίσει κανένας δικός μου, να ξέρουν ότι υπάρχω. Πήγαμε στην κοινότητα, τα δηλώσαμε όλα εντάξει. Μετά λέω το μπαμπά μου δεν πάμε και εκεί που καθόμασταν να δω τι γίνεται. Καθόμασταν που είναι η Αχυροποίητος, παραδίπλα ήταν μία πάροδος Κοζάνης λεγόταν. Πάροδος Κοζάνης αριθμός 7 καθόμασταν. Και πήγα εκεί, ήταν η μεγαλύτερη απογοήτευση της ζωής μου. Είχα 2 φιλινάδες, αδερφές δίδυμες, τη μία τη λέγανε Βέτα, την άλλη τη λέγανε Μέρη. Μόλις, με αυτές ήμασταν πολύ αγαπημένες πριν φύγω. Ακουγόταν που θα πάρουν οι Γερμανοί τους Εβραίους και με έλεγαν αυτές μη στεναχωριέσαι εσύ, εσένα θα σε κρύψουμε κάτω από το κρεβάτι. Τόσο μικρά που ήμασταν, εσένα θα σε κρύψουμε κάτω από το κρεβάτι. Μόλις τις είδα εγώ έτρεξα, Μέρη, Βέτα, αυτές. Ποια είσαι, δεν σε ξέρουμε, δεν σε ξέρουμε. Βρε η Στερίνα είμαι, βρε που παίζαμε μαζί, που... Δεν σε ξέρουμε, δεν σε ξέρουμε. Απογοητεύθηκα τότε, λέω, αυτές που ήμασταν τόσο αγαπημένες να με πούν δεν σε ξέρουμε. Εγώ πώς τις γνώρισα αμέσως, αυτοί δεν με γνώρισαν τόσο πολύ, άλλαξα. Εδώ με βλέπουν τώρα άνθρωποι που με ήξεραν από μικρή και με γνωρίζουν. Αυτοί σε 2 χρόνια μέσα δεν με γνώρισαν. Απογοητεύθηκα τότε, Μήπως αν με πούν, με ξέρουν, θα πρέπει να με πούν έλα στο σπίτι να πιεις ένα ποτήρι νερό. Μήπως πήραν τα πράγματά μας και δεν θέλουν να τα δω. Δεν είπα τίποτα. Λέω η Στερίνα είμαι, τίποτα. Λέω τότε μήπως όταν πήραν οι Γερμανοί τα πράγματά μας, για να μην πω ότι τα πήραν αυτοί, όταν πήραν οι Γερμανοί τα πράγματά μας, μήπως έπεσε καμιά φωτογραφία και τη μαζέψατε. Εγώ τότε 12-13 χρονό κοριτσάκι, πόσο ήμουν, τι να τα κάνω τα έπιπλα. Εγώ καμιά φωτογραφία ήθελα από τους δικούς μου. Όχι, δεν ξέρουμε τίποτα. Και δεν έχω ούτε μια φωτογραφία από τους δικούς μου. Τίποτα. Εσείς να ήσασταν, τι θα υποψιαζόσασταν? Πάντοτε ερχόντουσαν άνθρωποι στη Βέρεια σε τους γονείς μου και έλεγαν να την πάρουμε, θέλει να πάει στο Ισραήλ, θέλει να πάει στην Αμερική, να σπουδάσει, να κάνει ό,τι θέλει. Να μάθει τέχνη, να πάει
σχολείο, ό,τι θέλει. Μόνο που το άκουγαν οι δικοί μου, έλεγαν κοριτσάκι μόνο του θα πάει στην Αμερική, αποκλείεται. Αυτοί έλεγαν θα πάει σε ίδρυμα, θα πάει συνοδεία, θα πάει έτσι, τίποτα. Αλλά και εγώ δεν ήθελα να πάω. Όταν με ζήτησε ο άνδρας μου, τότε θέλησα να παντρευτώ. Και έτσι το παντρεύτηκα και έζησα πολύ καλά. Ήταν πάρα πολύ καλός ο άνδρας μου. Τι να πω. Έχει τώρα 4 χρόνια που τον έχασα, αλλά κάθε μέρα μιλάω μαζί του. Όταν σηκώνομαι το πρωί, μιλάω μαζί του σαν να είναι ζωντανός.